Κίνηση πολιτών. Όλοι μαζί τολμήσαμε, πραγματοποιήσαμε και συνεχίζουμε. Κίνηση πολιτών του νέου διευρυμένου Δήμου Ξυλοκάστρου Ευρωστήνης. Δεσμευόμαστε να υπηρετήσουμε τους δημότες μας χωρίς ηγεμονισμούς και τοπικισμούς, στο πλαίσιο της ισοτιμίας, της ισονομίας και της ισόρροπης βιώσιμης ανάπτυξης. Θέλουμε όλους τους δημότες συμμάχους και συνεργάτες. Δεν τους χωρίζουμε σε νικητές και ηττημένους. Σήμερα είναι αναγκαίο να ξανακτήσουμε τις αξίες της ζωής μας. Είναι αναγκαίο να αγωνιστούμε για τον άνθρωπο και τις ανάγκες του, για την προστασία του περιβάλλοντος και την ισόρροπη βιώσιμη ανάπτυξη. Όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε περισσότερα και καλύτερα. Όλοι μαζί μπορούμε να αγωνιστούμε για τη νέα, αυτόνομη, δυναμική, δημιουργική πλειοψηφία. Για τη νίκη, που είναι νίκη όλων των συμπολιτών μας. Ψηφίζουμε Κίνηση πολιτών του νέου διευρυμένου Δήμου Ξυλοκάστρου Ευρωστήνης. Ψηφίζουμε για δήμαρχο τον Αντώνη Κλαδούχο.